η ώρα της απονομής λοιπόν. Ο Πόα είναι ο κυπελούχος 6 για το 2019, για τη σεζόν 2018-2019 στο ηρακλειώτικο ποδόσφαιρο. Και μέσα στα πράσινα, τα κίτρινα χαρτάκια και τα πυροτεχνήματα. Αυτό είναι ο επίλογος. Επίλογος γιορτής, πυροτεχνήματα. Τα Τσαλένιο γιορτάζει το κύπελο. Ο Ρωμανός χαίρεται για την ομάδα του. Η ομάδα του σήμερα, η ομάδα της Ελιάς, έδειξε σπουδαία πράγματα. Έδειξε ήθος μέσα στον γνωστό χώρο, μαχητικότητα. Την είσοδο των ομάδων. Μανώλη, υπάρχει βεβαίως η παρουσία του Θοδωρή Ζαγοράκη που είναι ξεχωριστή. Και τι καλύτερο από το να γίνεται σέντρα από τον πρωταθλητή Ευρώπης. Εδώ το άλλο τριάρι, ο παίχτης του Ρωμανού σε μια πολύ ωραία προσπάθεια. Μπαίνει από τα αριστερά, ο Μανουσάκης θα βάλει το πόδι του. Πόα που προσπαθεί τώρα να παίξει από τα αριστερά, Πατινιώτης. Θα βγάλει μια σέντρα, καλή σέντρα, η κεφαλιά μόλις έξω. Πολύ καλή στιγμή εδώ για τον Πόα, η μεγάλη ευκαιρία με τον Ξεπαπαδάκη. Έκλεψαν όμως οι παίχτες του Πόα εδώ. Να και ένα καλό σούτ, εντυπωσιακή η αντίδραση από τον Μιλωνάκη. Στο σούτ του Ξυλούρη, ο Καρβελάς θα βγάλει μια σέντρα για τον Πλουσί. Φάουλ δίνει ο κύριος Χαραλαμπάκης. Ναι, Μανώλη. Το 7 έχει ο Φραγκιαδάκης και θα μπει στη θέση του Πατινιώτη με το νούμερο 17. Φάουλ για χέρι δόθηκε εδώ. Πάλι διαμαρτυρήθηκαν από το Ρωμανό. Εσείς είδατε το replay. Ο Βραζιλιάνος θα πάει λοιπόν στην εκτέλεση. Κόντρα γκολ. Γκολ για τον Πόα. Λίγο πριν το τέλος, με αυτό το φάουλ και την κόντρα που έγινε, ο Πόα βρίσκει τον γκολ. Και βέβαια γίνεται τώρα το ακλόνητο φαβορί, λίγο πριν το τέλος της αναμέτρησης, για να πάρει την κούπα στο Ατσαλένιο. Μπάλα βρήκε στο σώμα του Κουκάκη, άλλαξε πορεία. Δεν μπορούσε να κάνει τίποτα στη συνέχεια ο goalkeeper, ο Μιλωνάκης, από τους τυπικά γηπεδούχους. Τέλος στον τελικό, κάτω από αποδοκιμασίες πάντως, ο κύριος Χαραλαμπάκης θα σφυρίξει για τελευταία φορά σε αυτό το παιχνίδι που έγινε στις Αρχάνες. Ο Πόα είναι κυπελούχος έψη για το 2000, για τη σεζόν 2018-19. Σίγουρα εμείς κλείσαμε τη χρονιά μας με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Αυτό είχαμε πει και με τα παιδιά, ότι το θέλαμε αυτό το κύπελο. Να βάλουμε το κερασάκι στην τούρτα σε μια πετυχημένη χρονιά. Αξίζουν πολλά συγχαρητήρια στους παίχτες μου. Κατέξαν και αυτό το στόχο και αξίζουν πάρα πολλά συγχαρητήρια και στην ομάδα του Ρωμανού, γιατί έδειξε ότι ήταν μια πάρα πολύ ανταγωνιστική ομάδα. Σίγουρα είναι κάτι ιστορικό για το σωματείο. Προσπαθήσαμε εξ αρχής στη διοργάνωση του κυπέλου να γράψουμε ιστορία και θεωρώ ότι το πετύχαμε για την ομάδα μας. Θέλω να δώσω συγχαρητήρια στη διοργανώτρια αρχή για τη γιορτή αυτή σήμερα. Συγχαρητήρια στην ομάδα του ΠΟΑ για την κατάκτηση του κυπέλου. Και πάνω απ' όλα συγχαρητήρια στους παίχτες μου για την πορεία αυτή, γιατί είναι μια ιστορική στιγμή για εμάς. Φτάσαμε κοντά, αλλά δεν τα καταφέραμε. Αλλά αυτά τα συγχαρητήρια πρέπει να δώσουμε είναι στο κλίμα που υπήρξε τις δύο ομάδες και ακόμα διπλά συγχαρητήρια στο Ρωμανό για το όμορφο αυτό fair play που έδειξε στο τέλος, τα στοιχεία του αθλητικού ποδοσφαιρικού πολιτισμού που έβγαλε, που αυτό χρειάζεται ήθος και ψυχή για να το βγάλεις όταν ηττημένος χειροκροτάς τον αντίπαλο. Συγχαρητήρια στις δύο ομάδες, συγχαρητήρια στον κυπελούχο τον Πόα.